συνασωμάτης χωρίες, σε μεγαλύνοντες, Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, προήμου των δακρύων μη αποποιήσεις, ή των παντός εκπροσώπους, παντάκριση αφιλικότα παρθένε Χριστόν Κύριε. υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, χαράς μου στην καρδία, πλήρωσον παρθένε, ή της χαράς εξαμένη το πλήρωμα, της αμαρτίας την λύπην εξαφανίσασαν. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, λίμη και προστασία των συμπροσευχόντων και του παρθένε, και τείχος ακράδων, καταφυγείτε και σκέπη και αγαλή. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, φωτόσου τες ακτήσει λαμπρίνων παρθένε, το ζωφερό της εγγνίας διώκουσαν, εις ευσεβώς Θεοτό